σας καλωσορίσω σε ακόμα ένα βιντεάκι εθνική επέτειο σήμερα, 28 Οκτωβρίου. Είμαστε στον Ιερό Ναό της Μεταμορφώσεως. Θα παρακολουθήσουμε μέρος της Θείας Λειτουργίας, θα πάμε στην κατάθεση Στεφάνων και θα παρακολουθήσουμε και τη μαθητική παρέλαση στον κεντρικό δρόμο του Πυθαγορείου. Χρόνια πολλά, φίλοι μου. Ευχαριστούμε εσύ, Κύριε ο Θεός ημών, ότι και αύξησε με την εύσια σου εργάσαμε τις ημέρες ημών, εις ένδειξη ότι η μέρα Κυρίου επιπάντα τη Χριστή και υπερήφανον και του πρότρεμου σκοπουκρίτης των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεών. Ο πρώτος είναι για να μάθουμε ποιοι είμαστε, τι έχουμε κάνει, ποια είναι η ιστορία μας, η ζωντανή μας ιστορία. Ο δεύτερος λόγος είναι για να μην ξεχάσουμε. Μετράει τη γη, απ' τα κόκκαλα καμένη, των Ελλήνων τα ιερά. Θεός ημών πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι αγίτας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων. Τιμώνει ευνική αφέντος παρθένος, τη Θεόν αφράσους ποιήσασα, πρέσβευε υπέρ του συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μέγα ελεός σου δεόμεθα σε πάψουν και ελέησον. Εκειδεόμεθα υπερμακαρία τη διαγώση, υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ευθυλαίους ο Θεός τάξης και αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Διατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και... Τιμή και δόξα σε εσάς που δώσατε τη ζωή σας για να ζούμε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Αιωνία σας η μνήμη. Αθάνατη. Μνήμη των Ελλήνων ηρώων. Πέστε για μας, Ιησούς της Ελλάδας, θέλουμε την μεγάλη μας και σας τιμούμε πάντα. Χάσετε την νιάξη της ελευθερία για την γλυκιά πατρίδα σας, μα και την ιστορία. Και με αίμα γράφει πάντα την απάντηση της σώσης. Και αυτή πια η Ελλάδα και αν λυγίζει δεν πεθαίνει. Στις τιμής της στον δρόμο πρώτη οδηγός του κόσμου μένει. Τήρησης ενός λεπτού σιγής. Εθνικός ύμνος. Γνωρίζα
από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την κόψη του μεγάλου καημή. Αν τα φούγαλα τα μέρα, πολεμήνω τα γερά, σαν τότε. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και του χρόνου να είστε καλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά με υγεία και χαρά. Χρόνια πολλά. Ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά από τον Πυθαγόριο Σάμου. Ελπίζω να ευχαριστηθήκατε το βιντεάκι. Κοινοποιήστε το βιντεάκι σε ένα Πυθαγορείτε, ένα like κάπου κάτω, ένα σχόλιο. Χρόνια πολλά Ελλάδα, χρόνια πολλά Σάμος και ποτέ να μην ξαναζήσουμε αυτό που ζήσαμε στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο του 40. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.